Καλό σας απόγευμα. Καλώς ορίσατε και σήμερα Πέμπτη στην παρέα των Φύσεων Συνταγών. Είμαστε πανέτοιμες, εγώ και οι αγαπημένοι μου φίλοι. Καλά, αγαπάς με σήμερα. Όχι, πάντα που σε αγαπώ και εσένα και Χρήσο. Απλά, άμα είναι να αποχαιρετήσουμε με τη Χρήσο, ας πούμε, ναι, αύριο να είμαι φίλη της, είναι πολλά χαρούμενη. Ξέρεις κανένα. Πολλά κιστημένη. Δεν ξέρω γιατί έχει. Έναν ασφάλεια. Χρήσο Λεφ, έχεις πολλές ανασφάλειες. Αν και χτες, έχω να σου πω ότι μου έφτιαξαν ένα καταπληκτικό cheesecake με λεμόνι. Μα αλήθεια όμως, Αλήθεια. Κατάφερεντα. Είμαι σίγουρη ότι τα εξαιρετικό που ήταν. Και τα ξέρω ότι τα καταφέρνει η αλήθεια. Απλά της τα λίγο Απλά ναι, μπορεί να καταλάβει την καλύτερη. Αγαπημένη μου Γαλάτια, Λοιπόν. πες μου να δούμε τι ωραίο θα μας φτιάξεις σήμερα. Βλέπω μπόλικα υλικά πάνω στον πάγκο Σήμερα να με μας. αγαπήσεις πάρα πολλά, λέω σου. Μα κι άλλο. Όχι, σήμερα νομίζω Έχει μέτρο ότι... η αγάπη. Δηλαδή, μιλώ σου σήμερα, σου πρόσφερα απλόχερα τα πράγματα που σου αρέσουν. Θα σου κάνω κινέζικο ναι. κοτόπουλο sweet and sour Μάλιστα. και θα σου κάνω και μπράουνι με φυστικό βούτυρο. Αγαπάς με, με καλύτερη. Μπορώ να πω. Ναι. Δεν μπορώ να πω. Δεν μπορώ να πω. Ναι. Λοιπόν, εντάξει. Ναι, αγαπώ σου και σήμερα. Ναι. Και Και την άλλη φορά είναι να σου κάνω καουρμά. Έτσι για να με Έχω να λαλείτε. σου πω όμως ότι ο καρμάς που έφτιαξε η Χρυσό ήταν πολλά ωραίο. Είμαι σίγουρη ότι ήταν πολλά ωραία. Μα Νοστιμότατος. γιατί να με νένει, άμα σκεφτείς την πράγμα νένει. Αυτό είναι πολύ ωραίο φάει. Κοίταξε, μόνο και μόνο που έμεινε τόσες ώρες μέσα στο κρασί, Βέβαια. το κρέας για να πιάει τη μυρωδιά και το χρώμα και ξέρω εγώ. Όχι, ήταν γλυκής μέλι, Χρυσολέφου μου. Μπράβο. Λοιπόν, με τι θα ξεκινήσουμε, με Θα το κοτόπουλο? αρχίσουμε με το κοτόπουλο, ναι. Ωραία, πάμε να δούμε τα υλικά μας για το κοτόπουλο sweet and sour. Θέλουμε 500 γραμμάρια κοτόπουλο ψαχνό, ένα κουτάλι cornflour, ένα κουταλάκι Chinese 5 spice ή ένα κουταλάκι μαύρο πιπέρι, ένα τέταρτο κουταλάκι σκόνη chili, ένα τέταρτο φλιντζάνι ηλιέλαιο, 3 σκελίδες σκόρδο, ένα κουτάλι ginger, ένα κόκκινο κρεμμύδι, μισή κόκκινη πιπεριά, μισή κίτρινη πιπεριά και ένα κρεμμυδάκι φρέσκο. Τώρα, για την γλυκόξινη σως που φυσικά θα τη φτιάξουμε και δεν θα την αγοράσουμε. Βέβαια τώρα. Θα χρειαστούμε μία κονσέρβα ανανά σε χυμό, 2 κουταγιές σοϊά σως, 3 κουταγιές γλυκιά σάλτσα τσίλι, 1 τρίτο φλιντζανιού καστανή ζάχαρη, 1 τρίτο φλιντζανιού ξύδι ρυζιού ή μιλόξιδο, 1 κουτάλι κέτσαπ, 2 κουταλάκια cornflour και ένα κουτάλι νερό. Μάλιστα. Λαλώ τη συνέχεια και γελώ γιατί βλέπω τη Χρυσό μπροστά μου. Να μου λέει τι είναι κόρη μου. Τη κέτσαπ γιατί δεν την κάνουμε. Εντάξει, και το για το να παρακάνεις, να τον ναι. κόψουμε από το δέντρο και να το είπαμε, αλλά εντάξει. Λοιπόν, Άντε να δούμε. πρέπει να σου πω ότι εν είπα το μέγεθος της κονσέρβας, ήταν παράληψη μου που εν είπα το μέγεθος της κονσέρβας του ανανά. Εγώ το που χρησιμοποίησα ήταν 435 γραμμάρια κονσέρβα ανανά. Ναι. Έτσι είναι η μέτρια η κονσέρβα, όχι τέλεια η μικρή. Μετρημένος ο ανανάς. Όχι, μπορείς να φάεις. Γιατί θα το βάλουμε όλο, έτσι ή αλλιώς. Εν πάρα πολύ. Για να το βάλουμε. Οπότε μπορείς να φάεις τα μισά, αλλά... Ο ανανάς βοηθάστε κάψιμο λίγο. Ειδικά μέσα σε κονσέρβα και σε χυμό. Να το φάω έτσι και ύστερα να δοκιμάσω μπελάρες που λάλλω. Ναι, δεν πειράζει. Ναι, θα μου περάσει. Λοιπόν, έχω εδώ με το κοτόπουλο, το οποίο κοτόπουλο είναι, χρησιμοποίησα από τα μπούτια. Μισό κιλό. Ναι, και χρησιμοποίησα μπούτια τα οποία έκοψα σε έτσι έναν τέτοιο μέγεθος. Εντάξει. Εντάξει, θα μπορούσαμε να βάλουμε και στήθος. Ναι, αν θέλεις μπορείς να βάλεις στήθος. Αν θέλεις μπορείς να το κόψεις κύβους. Να σου πω ότι παραδοσιακά το sweet and sour γίνεται έτσι. Παραδοσιακά το sweet and sour βάλεις πρώτα το κρέας σε ένα χυλό, τηγανίζεις το σε πολύ λάδι, γίνεται τραγανό, μετά κάνεις ξεχωριστά τη σως και μετά ενώνεις τα δύο κομμάτια. Γι' αυτό το sweet and sour που τρώεις στα εστιατόρια έχει το τραγανό γκέλι φως. Α, μάλιστα. Εμείς δεν θα το έχουμε. Να το κάνουμε. Όχι, θα το έχουμε. Όχι, έγινε. Εντάξει, Έλα σου πω, υπόσχομαι ότι θα είναι πάρα πολύ ωραίο
και θα είναι πιο υγιεινό παρά να πιάσουμε τώρα, βάλουμε τόσο λάδι και να τηγανίζουμε και να κάνουμε τούντες Και πελάρες. ξηρή καρπίτσα μες στη γωνιά, ναι, Να τις βάλουμε στο μετρημένη. τέλος. Όχι, έλα. Όχι. Έθελε. Να φάω μετά με το φαΐ μου. Λοιπόν, να σου πω και για το Chinese Five Spice. Εντάξει, ερώτησες με την άλλη φορά. Πολλές φορές που σε ρωτώ, τούτα ούλα, τι είναι Εντάξει, μέσα. λοιπόν, μύρισε. Είναι 5... Μα μυρίζει Είναι γλυκάνης. κανέλα, γλυκάνισσος, μάραθος, γαρίφαλα και πιπέρι. Five Spice. Εντάξει. Ναι. Αν δεν έχουμε όμως, Να σου πω και την αναλογία γιατί ήβρα την στο διαδίκτυο. Α, ναι. Εντάξει, είναι έναν κουταλάκι κανέλα, έναν κουταλάκι γλυκάνισσο, έναν τέταρτο κουταλάκι μαραθόσπορο, μαράθο, Ναι. εντάξει, έναν τέταρτο κουταλάκι πιπέρι και έναν όγδο, δηλαδή μια πρέζα γαρίφαλα. μάλιστα. Εντάξει, τούτο είναι το Τούτον μπορούμε να Chinese το Five φτιάξουμε Spice. σπίτι μας. Θα μπορούσες να το φτιάξεις σπίτι Και να σου το και θα έχουμε. ήταν πολλά ωραίο να το έχεις. Και θα μπορείτε να λέτε ότι έχετε κι εσείς αυτό το Chinese Five Spice που βάζει συνέχεια η κυρία... Είναι πολλά ωραίο. Μες στο κινέζικο το Γαλάτι. φαγητό πάει του πάρα πολλά. Αν δεν έχουμε όμως, γι' αυτό που έγραψες Ναι, ή δηλαδή ένα κουτάλι, επίσης το φαγητό κουταλάκι μπορεί να μαύρο γίνει πιπέρι. πολλά ωραίο με το απλώς να βάλεις Μαύρο πιπέρι. μαύρο πιπέρι. Μάλιστα. Λοιπόν, να βάλω αλάτι όμως πάνω στο κοτόπουλο μου γιατί το αλάτι, το Five Spice δεν έχει μέσα αλάτι και δεν βρίσκω τη μεζούρα μου, να πιάσω με πουδαμέ. Θέλουμε ένα Κουτάλι κανονικό, κουτάλι. το οποίο χρησιμοποιούν παραδοσιακά οι Κύπριες. Λοιπόν, αν έβαλες ποτέ το κείμενο αντιμάραθον ήταν να το κάνεις μεξικάνικο και μπορούσες να το κάνεις φαχίτα και να το τυλίξεις μες στις τορτίγες. με την αλλαγή ενός μόνου μπαχαρικού θα μπορούσες να αλλάξει ολόκληρο φαγητό. Κοίταξε το προκειμένη περίπτωση να βάλουμε σόγια sauce, να βάλουμε sweet chili sauce, να βάλουμε διάφορα οπότε. Λοιπόν, εντάξει. Και τώρα να το τηγανίσουμε. Η χαρά της Αγγέλας. Λοιπόν, ζέστα να το τηγάνι και να βάλω το λάδι. Πρέπει να ζεστό. Το τηγάνι, μας. ναι. Εντάξει. Είναι καλά να το βάλεις να ζεσταίνεται το τηγάνι και ύστερα να βάλεις το λάδι για να μην καίγεται το λάδι και να βγάλει καπνούς. Ή να φρίζει. Άμα σε θωρεί. Να φρίζει το καημένο. Τι είναι να κάνει. Λοιπόν, να βάλουμε το κοτόπουλο, να το βάλουμε σε δόσεις το κοτόπουλο. Συγγνώμη που να πετάσετε, αγαπημένη παρουσιάστρια, αλλά η μαϊρκά Και το θέλει λάδι. θυσίες, είναι τάλος. Εντάξει, θα το βάλουμε ούλο μέσα για να μην μας κάνει το λάδι να βράσει πολλά. Να το τηγανίσουμε με δόσεις, εντάξει, και εντωμεταξύ δουλειά σου. Με αγάπη, ναι, αλλά δώσ' μου το με αγάπη. Με και το κάνω. αγάπη και εντωμεταξύ να κάνω... Με αγάπη μου το δοκές. Ναι, πάρα πολύ. Την είδες που ξεχύλισε που το... Στο τζίβρε με. Ναι. Λοιπόν, να σου πω επίσης ότι μην το γύριζες ακόμα, Ναι, έστω να θέλει πάρει ακόμα. λίγο Χρώμα. βράση και χρώμα και μετά. Και μετά το φκάλω εδώ μέσα, ναι. Ναι, βγάλει το και μέσα και να βάλεις το επόμενο. Να σου πω επίσης ότι έβαλα χυμόν που την κονσέρβα του ανανά. Ναι. Πρέπει να σου βγει περίπου 2 τρίτα του φλιτζανιού χυμός ανανά. Μάλιστα. Εντάξει. Αν δεν σου βγει, συγγνώμη, αν δεν θέλεις να βάλεις ανανά μέσα στο φαγητό και να αγοράσεις ανανά χυμό, να έχεις υπόψη σου ότι θέλεις 2 τρίτα του φλιτζανιού. Εντάξει. Εντάξει, γαλατιά μου. Λοιπόν, να βάλω... Να γυρίσω, γαλατιά μου. Γυρίσει. Να βάλω πιπέρι κίτρινο και κόκκινο. Στη συνταγή λέω να βάλετε μισό πιπέρι και κίτρινο και μισό κόκκινο. Εμένα το Νομίζω κόκκινο πάει μου... του. Και το κόκκινο μου εμένα δαμέ λίγο μικρό. Οπότε βάλεις ολόκληρο? να το βάλω έτσι ολόκληρο. Ναι, το κίτρινο μπορεί να μην το βάλω ολόκληρο, αλλά να το βάλω ολόκληρο το κόκκινο. Λοιπόν. Okay, και έχεις πάντα το λάδι σου κοντά. Αν θέλεις ακόμα λίγο λάδι, μπορείς να βάλεις ακόμα λίγο λάδι στο φαΐ σου. Αν πιάσει πολλά ψηλή θερμοκρασία αν το τηγάνι σου, να βάλεις λίγο λάδι. Είπαμε, ναι, βάλεις νερό.
Έκανε μας τα ούλα η γαλάτια. Για να θυμούμαστε που τα λάθη μας. Εντάξει, πώς πάει τσαμέ. Ναι, καλά. Ξέρεις ότι έκανα σου το τηγανιτό ρύζι για να... Αλήθεια. Ναι, και μάλιστα τον τη φορά με το φαΐ σου, το τηγανιτό ρύζι είναι έκανα το μισό ρύζι άσπρο συνηθισμένο ρύζι Ναι. και μισό καστανό. Και... Το καστανό γιατί. Γιατί είναι πολλά ωραίο, έχει πολλά ωραία γεύση το καστανό. Εντάξει. Και Αλλά θέλω να μάθω το γιατί. τώρα να το κάνεις ούλον καστανό αν δεν σου αρέσει, ας Το πούμε, κάνεις μόνο μισό-μισό. καστανό. Κάμε το μισό-μισό. Θέλεις να πάρουν καλό χρώμα. Όχι, είναι καλά, κάρτα, εντάξει. Λοιπόν, Εφοσέπασε που κάτω από το γυαλούδι της. Εφοσέπασα, είδα. Πολλά καλά. είδα ότι επετάχτηκε και ότι Πετάσου. δεν επτοήθηκες. Να σου αγοράσουμε μια μποθιά καλέ, να φορείς άμα κάνεις δουλειές, άμα σε βάλουμε να κάνεις... Αστιάκια. Είναι τάλος. Λοιπόν, οκ. Το κρεμμύδι μου να το κόψω έτσι λεπτές φέτσες, δεν χρειάζεται να το κόψετε μικρά κομματάκι. Εγώ βάλω το κόκκινο το κρεμμύδι γιατί είναι ωραίο, το χρώμα του, αλλά δεν έχετε κόκκινο και θέλετε να βάλετε άσπρο κρεμμύδι, κίτρινο κρεμμύδι, μια χαρά. Αλλά τι άμα θέλεις να βάλεις ακόμα λίγο λάδι. Όχι, δεν χρειάζεται για να βάλω ακόμα λίγο. Να τα βάλω όλα τα κομμάτια. Όλα τα κομμάτια να τα βάλεις, με αγάπη και στοργή. Πάντα με αγάπη. Και είπαμε ότι εγώ τώρα, ο λόγος που κόφηκω την ώρα που τηγανίζεις εσύ, είναι για να έχω κάτι να κάνω. Εάν όμως είναι να το κάνετε σπίτι, τούτη τη δουλειά να πρέπει να την κάνετε ήδη που πριν, Να τα κόψουμε. ώστε εννοείς. όλα Να τα σας τα έχουμε πράγματα έτοιμα. πρέπει να είναι έτοιμα. Διότι Θυμούμαι αν δεν που μου είναι το έτοιμα, ξαναείπες ναι, τούτο. αν δεν είναι έτοιμα, κάποια στιγμή είναι να γυρεύεις τα πράγματα να τα βάλεις μέσα και θα τα βρεις. Οκ. Λοιπόν, το κρεμμύδι μου. Το λοιπόν. Το κοτόπουλο μας έκοψε το η γαλάτια μας. Εβάλαμε το, χωρίσαμε το σε 2 δόσεις. Εβάλαμε το να τσιγαριστεί λίγο. Ναι. Θα το βγάλουμε. Η γαλάτια κόφει Κουπανί. τα πορικά της, τα λαχανικά της, Τώρα τους να κόψω το, σκόρδους. εντάξει, το σκορδούι. σκορδάκι σίγουρα μέσα στα κινέζικα φαγητά είναι. Είπα σου κι άλλη φορά ότι συνήθως η ποσότητα του ginger και του σκόρδου είναι Είναι αρκετή. ίδια. Ναι, δηλαδή Και είναι όταν, αρκετή. ναι, όταν είδα κόσμο να μαϊρεύει, βλέπω τους που πιάνουν ας πούμε έναν κουτάλι σκόρδων και έναν κουτάλι ginger και βάλουν τα μαζί μέσα. Λοιπόν. Και μπορεί να σου κάνω τα φαγητά σκέφτηκες- του Αγίου Βαλεντίνου. Μαζί γιατί- μου να κάνουμε το Άγιο Βαλεντίνο, ξέρεις το. Α, ναι! Ναι, Πέμπτη, Α, 14 του μήνα. Να φορήσω το κόκκινο μου το... Παγέρ. το μπλουζί. Άκου να δεις, ότι θέλεις φόρησε. Το θέμα είναι τι να μας μαϊρέψεις. Κάτι που να έχει σκόρδο μέσα. Να μην έχει, ο σκόρδος είναι ένα αφροδισιακό. Λέω. Δεν ξέρω, θα ρωτήσουμε την κυρία Γιαννούλα τώρα που να έρθει. Εντάξει, μπορώ Δεν να κάνω ρωτήσεις. εκείνη τη συνταγή που ελαλούν Με πάντα τα να κάνω. τριβόλια. Ναι, τα τριβόλια με τα αυκά, τριβόλια μπράουνι, τριβόλια λάβα. Λάβα, να κόφεις ένα κέκ και τρέχει τριβόλια. Δεν το γίνεται. Αχ, Θεέ μου. Λοιπόν, εντάξει, νομίζω φκάρτα. Όχι, πρέπει να πάρουν την άλλη μερικά. Εντάξει, πήραν όμως που τη μια, οπότε είναι εντάξει για να προχωρούμε με τη συνταγή. Μεν Μα θέλω να καθυστεράς. είσαι σωστή στην δουλειά. Είμαι πάρα πολλά σωστή κάρτα. Να χρωματιστούν. Εντάξει, θα χρωματιστεί. Λέω σου είναι πολύ χρώμα ήδη. Μπορώ να το αποσύρω από τη φωτιά. Γιατί να το αποσύρεις. Για να μην πιτσικλίζουμε. Εντάξει, απέσυρε το από τη φωτιά. Τούτον το φαγητό κάνουμε το σε δυνατή φωτιά. Εντάξει. Και τώρα είναι να πρέπει να ανακατεύει συνέχεια. Για τη σως που να κάνουμε μετά θα Χαλάλιν βάλουμε. τη σως. Ορίστε. Χαλάλιν τη σως που να ανακατεύω. Όχι τη σως. Α, Λοιπόν, έλα σου βάλω το κρεμμύδι. Εντάξει, και τώρα να ανακατεύει συνέχεια. Τώρα είναι να ψήσουμε το φαΐ μας. Έλα, κρεμμύδι. να πιάω την κουταλούδα μου. Ναι. Θα μπορούσαμε να είχαμε και έναν πολλά ωραίο wok και να κάνουμε τη δουλειά μες στο wok. Εντάξει, όπως θα Αλλά την επειδή δεν έκανα. έχουμε. Ναι, δεν είναι απαραίτητο να έχεις, κατάλαβες. Δηλαδή... Θέλεις να φέρουμε? συνεχίσω. Είναι εντάξει.
Να το γυρίσει ανάποδα η Χρύσος να κάνει πίτσες στις σάτσες. Είδες, να βοηθήσει όμως. Ναι. Γιατί όχι. Ναι. Μπορεί να συγχυστεί. Μάνα μου την καημένη μου τη Χρύσο. Λοιπόν, ισότατουν τα γάντια, είπα σου το πολλές φορές. Λοιπόν, εντάξει. Έκοψα και το κρεμμύδι μου. Οκ. Και τώρα θα σου βάλω τις πιπεριές. Το λεγόμενο stir frying είπαμε. Yeah. Προσέξω να σου βάλω και κανένα ολόκληρο σκορτί που έμεινε Κοίτα, να το βρει. Ο τυχερός, αντί φλουρί, βρίσκει το έβρι το σκορτί. σκόρ. Εντάξει. Οκ, ανακάτεψε για με. Λοιπόν, και για να κάνουμε τη σως θα βάλουμε μέσα στο χυμό που το... Ανανά. Τι? Του ανανά. Του ανανά. Θα βάλουμε τη ζάχαρη, καστανή ζάχαρη. Υπάρχει λόγος που μπαίνει καστανή. Είναι πιο ωραία η καστανή. Εντάξει. Μπορείς να βάλεις όμως... Λοιπόν, τούτον είναι ξύδι. Αν δεν έχετε ξύδι ρυζιού, για να το σωνώσετε κατά λάθος, ας πούμε. Για να το βάλετε κάπου που δεν πρέπει. Μπορείτε να βάλετε μιλόξιδο. Εντάξει, θα βάλουμε το μιλόξιδο. Θα βάλουμε γλυκιά σάλτσα τσίλι. Είπαμε sweet chili sauce, είναι απαραίτητο. Θα βάλουμε ketchup. Ένα κουτάλι ketchup για να μας δώσει έτσι. Και νοστιμιά να το Βάλε τούρκο σήμερα γαλάτια. Και σόγια σος. Okay. Λοιπόν, 2 τρίτα φλιτζανιού, βάλαμε 2 τρίτα φλιτζανιού χυμό ανανά, εντάξει, βάλαμε 1 τρίτο φλιτζανιού ξύδι ή μιλόξιδο ή ξύδι ρυζιού, βάλαμε 2 κουταλιές σόγια σος, 3 κουταλιές γλυκιά σάλτσα τσίλι, 1 κουταλιά ketchup, αυτά. Εγώ θα με τον ginger μέθησα. Μύθισες. Λοιπόν, να κάνουμε το... Έλα σου το έλα τα τούτα. Το κρεμμυδάκι το φρέσκο. Θέλουμε τα ζωντανά τα λαχανικά μας όμως. Ναι, ζωντανά τα λαχανικά. Εμένα δεν μου αρέσει να βάλω μέσα ούλον τον ανανά. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα. Οπότε μισό φλιντζάνι θεωρώ σε κομματάκια είναι αρκετός, γιατί δεν θέλεις να τρώεις ανανά, θέλεις να τρώεις φαΐ. Εντάξει, σας αρέσει πάρα πολλά, τόσο πολλά ο ανανάς που θέλετε οπωσδήποτε να βάλετε παραπάνω, βάλτε παραπάνω. Εγώ απλώς κόφω μισό φλιντζάνι περίπου κομματάκια και κάνει. Λοιπόν, τώρα θέλω να βάλεις πίσω το κοτόπουλο, σε παρακαλώ, στο τηγάνι. Μπράβο. Το κοτόπουλο το οποίο τηγανίσαμε πριν. Εντάξει. Το δάμε. Τον ανανά μου. Λοιπόν, θα σου βάλω τώρα τη σάλτσα. Τη σάλτσα. Και του δονενή. Ναι. Αλήθεια. Ναι, πιο πάλιες. Α, συγγνώμη, ξέχασα κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πώς δεν μπόρεσα να ξεχάσω αυτό το τόσο σημαντικό πράγμα. Cornflour. Όχι. Καγιέν. Τσίλι. Εντάξει, γιατί είπαμε ότι γλυκή φαΐ. Cornflour μέσα, ναι. Έβαλα στο κοτόπουλο, να βάλω και τώρα cornflour. Έλα. Οκ. Ναι, θέλει το καγιέν. Ναι, θέλει το καγιέν του. Και θα βάλουμε και τον ανανά. Τον ανανά. Οκ. Και θα σου βάλω τη σως. Εξαιρετικά. Μπράβο κυρία Λέα. Λέφου. Α, Παναγία μου. Δηλαδή, μιλώ σου πλην 15.000 πόντους την ώρα που σου κάνουν το κινέζικο. Γιατί πόσους είχα. Είναι γιατί ποτέ δεν θα δω. 15.000. Είναι γιατί ποτέ δεν θα δω τη Λέφου να κάνει κινέζικο. Είδα την να κάνει σούσι όμως. Είδες, άμα την είδες να κάνει σούσι, όλα να τα περιμένεις. Λοιπόν, δα μέσα θα βάλουμε τώρα. Θα διαλύσω δα μέσα λίγο cornflour. Να μου έρθει ζητημένη από την Κινέζα. Σκέφτου τι. Γίνεται. 2 κουταλάκια, βάλω 2 κουταλάκια cornflour. Ναι. Εντάξει. Να βάλω λίγο νερό. Εγώ είμαι το μάτι που το δίνω. Ναι, κανέναν κουτάλι νερό θέλει, δεν θέλει και τίποτε. Να το διαλύσεις. Και μετά να το βάλεις μέσα στο μείγμα. Ναι, μετά αν δεις ότι έμπιζει και ότι θέλεις να πήξει παραπάνω,
βάλε παραπάνω. Τούτον είναι να ψήσει κι άλλον το κοτόπουλο μας. Όχι, τέλειωσε το κοτόπουλο, είναι ψημένο, να πάρει μια βράση μαζί με τα υπόλοιπα. Αν δεν το έψησα καλά. Αν δεν το ψήσεις καλά, να πάθουμε όλοι σαλμονέλα και να πάμε στο νοσοκομείο. Όχι ρε, να ψηθεί. Δηλαδή τώρα που να πάρει βράση, ώσπου να... Επειδή είναι λεπτά κομμάτια, ώσπου να πήξει τούτο το πράγμα τώρα και να πάρει βράση, τέλειωσε. Μουσκομυρίζει. Ενώ ανανάς που μυρίζει και τα ginger και τούτα όλα τα πράγματα. Οκ. Έλα το και τούτο. Έχω να σου πω ότι για πάρα πολλά χρόνια έθελα, όποτε πήγαινα στο κινέζικο εστιατόριο, έθελα sweet and sour. Και λέει ο άντρας μου, μπορείς να δοκιμάσεις και κάτι άλλο, έχει και άλλα ωραία πράγματα. Ναι, σίγουρα. Και στην πορεία έμαθα να δοκιμάζω και άλλες γεύσεις και έχουν πάρα πολλά ωραία φαγητά. Βέβαια έχω. Πάρα πολλά ωραία. Βέβαια έχω. Το λοιπόν. Λοιπόν. Έλα να σου πω. Κοίτα να δεις αν πάει. Θέλεις να μοιραστείς τις εμπειρίες σου μαζί μας που τα κινέζικα που πήγες εκτός Κύπρου. Πρέπει να σου πω ότι πήγα σε έναν κινέζικο εκτός Κύπρου μια φορά. Πού, σε ποια χώρα? Στο Λονδίνο. Το οποίο έχει αστέρι Μισελέ. Το οποίο δεν το βρίσκεις συχνά σε εστιατόρια κινέζικα. Αλλά τούτο έχει μια πολλά εκλεπτισμένη κινέζικη κουζίνα. Πάρα πολλά ωραία, πολλά γευστική. Είδες διαφορά στο φαγητό του? Βέβαια, έχει πολύ διαφορά. Ναι. Και έχει πάρα πολύ διαφορά που το κινέζικο το οποίο είμαστε όλοι συνηθισμένοι, το takeaway που είναι βασικά ένα wok, έχει τα παραπάνω φαγητά, είναι τηγανιτά, σε πολύ λάδι, διότι έτσι μαϊρεύκονται τα. Στην Κίνα πήγες? Δυστυχώς όχι. Να σου κόψουμε ένα εισιτήριο. Θέλω πάρα πολλά να πάω για να σου πω. Θα σε πάρουμε? Ναι, πάρτε με. Θέλεις να κάνω το γύρο του ρίξου να με επιχορηγήσεις? Το λοιπόν, άκου να δεις. Ναι. Εσύ κάνε το κινέζικο σου. Τέλειωσε τώρα, ναι. Βασικά ναι, τέλειωσε. Ωραία. Έχεις πρόβλημα με τις αρθρώσεις σου? Έχω, ναι. Αλήθεια? Ναι, το με τα γόνατα μου. Ναι. Μάνα μου ρε. Είναι ηλικία. Δεν το καταλάβει. Να μην το καταλαβαίνει ήταν να μου το υποδείξεις άπειρες φορές. Μάνα μου, και εγώ που να φτάσω στα 40 έτσι να είμαι. Έτσι να είσαι ακριβώς. Στα 40. Το λοιπόν, θα ακούσεις προσεκτικά την κυρία Γιαννούλα τώρα τι έχει να σου πει για τις αρθρώσεις, για τα αιθέρια έλαια, για το μασάζ που μπορούμε να κάνουμε, για την αποτοξίνωση που μπορούμε να κάνουμε. Εμπιστεύκομαι την πολλά εγώ την κυρία Αντρούλα, πρέπει να σου πω. Και θα τη ρωτήσω αν ο σκόρδος είναι αφροδισιακός. Να ρωτήσεις για να σου το κάνω στο Αγίου Βαλεντίνου. Εντάξει. Η κυρία Γιαννούλα Λαζάρου, η βοτανολόγος μας, είναι σήμερα στην παρέα μας. Καλώς όρισες, κυρία Γιαννούλα. Καλώς σας βρήκα. Και περαστικά σου που είσαι άρρωστη. Και χαίρομαι που άκουσα ότι ξεπερνάς την αρρώστια χωρίς φάρμακα. Ναι, σίγουρα. Με βότανα μόνο? Μόνο με βότανα, με ροφήματα, με λαδάκια, θερέλαια τα οποία βάζω στο μπάνιο, ποδόλουτρο. Δεν χρειάζεται να πάρεις φάρμακα. Μάλιστα. Άρα τα βότανα είναι... βοηθούν για τα πάντα, όπως και για τις αρθρώσεις όταν τα χρησιμοποιούμε σωστά. Όταν τα χρησιμοποιούμε σωστά, ναι. Όλα είναι βοηθητικά. Όταν λέτε όταν τα χρησιμοποιούμε σωστά, υπάρχει κάτι που μιλώντας με τον κόσμο κάνουμε λάθος και μπορούμε να μην έχουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα? Σίγουρα. Εάν δεν ξέρουμε τίποτα να θα χρησιμοποιήσουμε για κάθε πρόβλημα, δεν θα μας φέρει το σωστό αποτέλεσμα. Τούτο είναι βασικό, να ξέρουμε τι χρησιμοποιούμε και για ποιο λόγο. Για το κάθε πρόβλημα. Τούτο είναι το βασικό το βοτάνο και να μην έχουμε παρενέργειες. Εάν κάποιος έχει ψηλή πίεση, πίνει συνέχεια σπατσάνι, δεντρολίβανο, θα ανεβεί η πίεση του. Διότι ανεβάζει την πίεση. Ανεβάζει την πίεση. Ή αν έχει χαμηλή πίεση και πίνει το μελισσοβότανο γιατί σου αρέσει, θα χαμηλώσει περισσότερο η πίεση. Ναι. Άρα είναι βασικά. Να τα πίνουμε σωστά τα βότανα. Ναι, είναι κάποια βασικά που πρέπει να ξέρει κάποιος να τα χρησιμοποιήσει. Αλλά τώρα μπορεί να πάρει συμβουλές από αρκετούς βοτανολόγους, από κάποιον γνώστη, για να ξέρει τι χρησιμοποιεί. Μάλιστα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις αρθρώσεις. Υπάρχουν βότανα τα οποία μπορούν να βοηθήσουν ούτως ώστε και να μας θεραπεύσουν τις αρθρώσεις μας? Ξερβαίνω. Τι, μάνα μου. Ο κουρκουμάς. Μπράβο, ναι. Είναι ένα βασικό κουρκουμάς. Πίνεις κουρκουμά? Τρώω κουρκουμά. Έχει καψούλ. Ναι, υπάρχουν σε καψούλες πιο εύκολη η χρήση του. Ναι, υπάρχουν βότανα για τις αρθρώσεις, αλλά το βασικό είναι να κάνουμε την αποτοξίνωση στον οργανισμό μας.
όπως είναι το γαϊδουράγκαθο, το οποίο καθαρίζει όλων των οργανισμών από τις τοξίνες, γιατί οι συσσωρεύσεις τοξινών είναι πάνω στις αρθρώσεις μας, που με τα χρόνια αρχίζει να καταστρέφουμε τις κλειδώσεις μας. Ναι. Άρα αυτή η αποτοξίνωση γίνεται με βάμμα. Ναι, ή το τσάι γαϊδουράγκαθο ή το βάμμα, που είναι πιο εύκολο στη χρήση του το βάμμα πιο πολύ. 20 σταγόνες μέσα σε μισό ποτήρι νερό κάθε πρωί. Ναι. Καθαρίζει τον οργανισμό και δίνουμε υγεία στα κύτταρά μας. Είναι βασικό να το κάνουμε μαζί όταν έχουμε πρόβλημα στις αρθρώσεις. Στις αρθρώσεις υπάρχουν βότανα τα οποία μπορούμε να παίρνουμε καθημερινά 2 με 3 ροφήματα, όπως είναι η ρίγανη, ο ίσωπος, το δεντρολίβανο, ο κουρκουμάς, βασικό ο κουρκουμάς, η κουρκουμίνη που υπάρχει μέσα, βοηθά πάρα πολλά στους πόνους των αρθρώσεων. Ο ανανάς. Ο ανανάς, ναι, πολύ βασικός για τις αρθρώσεις, ναι. Το ginger, ναι, η βιταμίνη C που έχουν όλα τα κυτροειδή. Πολύ βασικά αυτά να τα χρησιμοποιούμε, να τα πίνουμε για τις αρθρώσεις, καθαρίζουν τις αρθρώσεις, σταματά ο πόνος, και η καψαϊκίνη η οποία υπάρχει μέσα στο κόκκινο πιπέρι, το τσίλι. Έβαλαν τα όλα μέσα στο φαγητό. Εγώ γι' αυτό είμαι μπαλαρίνα. Αφού είπες πολύ. Όλα αυτά είναι βασικά. Ναι, αλλά βοηθούν όταν τα βάζουμε στο φαγητό. Εντάξει, είναι βοηθητικά, όχι όσο θα τα χρησιμοποιήσουμε απευθείας πάνω μας. Γιατί παίρνει μια λίγη ποσότητα στο φαγητό. Και στο απευθείας εννοούμε για το τσάι. Στο απευθείας, να πω ότι η καψαϊκίνη που υπάρχει μέσα στο τσίλι, δεν μπορείς να το φας. Μπορείς να βάλεις έναν κόκκινο πιπέρι μέσα σε λάδι. Ναι. Ένα κάτι βασικό, ας πούμε, και απλό. Και να πάρεις εκείνον το λάδι και μπορείς να κάνεις εντριβές πάνω στη χέρια σου. Ή ακόμα να το κάνουμε ένα αλεύρι, να το σπάσουμε και να το κάνουμε γκρέμα και να κάνουμε εντριβές πάνω στα χέρια μας. Την καψαϊκίνη σγορεί μέσα. Ή το εθέρεον έλαιο πάλι. Το εθέρειο έλαιο βοηθούν, ναι. Εθέρειο έλαιο, ναι. Βασικά χρησιμοποιούμε πάντοτε εθέρειο έλαιο για εντριβές όταν έχουμε πρόβλημα στις αρθρώσεις, γιατί σχωρούν πολύ πιο εύκολα μέσα στο δέρμα και καταπραίνουν τον πόνο και διαλύουν τα άλατα, αυτές τις τοξίνες. Όπως μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει το δεντρολίβανο, το κυπαρίσι, το τσίλι, το μαύρο πιπέρι, το κυπαρίσι, τον αόρατο, τη λεβάντα. Αυτά όλα τα εθερέλαια μπορούμε να βάλουμε λίγες σταγόνες, 2 με 3 σταγόνες από κάθε είδος, μέσα σε ένα φριτζανάκι του καφέ. Λέω βασικά, ας πούμε, που μπορεί κάποιος να έχει σπίτι. Εγώ χρησιμοποιώ συνήθως το σπαθόλαδο. Το βαλσαμέλαιο είναι πάρα πολύ καλό για το δέρμα και εισχωρεί και είναι καταπραγητικό και βοηθητικό για τους πόνους. Βάζουμε αυτά τα εθερέλαια μέσα και κάνουμε εντριβές καθημερινά πάνω στα χέρια μας. Πονάμε. Όπου πονούμε, δεν μπορεί να είναι τα γόνατα μας, δεν είναι τα δάχτυλα μας, οι ώμοι μας, όπου έχουμε. Και βοηθούν πάρα πολύ. Είναι παυσίπονα. Σε συνδυασμό. Είναι και παυσίπονα. Είναι και παυσίπονα, βέβαια, διότι βοηθούν σιγά σιγά να διαλυθούν όλα τα άλατα. Αυτά που λέμε, να σου πέντε, τα αθλητικά, είναι συσσωρεύσεις τοξινών, να διαλύσουμε σιγά σιγά όλα αυτά, τα οποία δεν γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη όλα αυτά. Όχι, θα πρέπει να πάρει κάποιο διάστημα. Ναι, πολύ χρόνο. Ερχόμαστε μετά σε μια ηλικία που αρχίζει το σώμα μας να αδυνατεί, να δυσκολεύεται να κάνει, να είναι εύκαπτον και τέτοια, ας πούμε, και αρχίζουν οι πόνοι. Αυτό μου είχατε πει σε κάποια πράγματα που σας ρώτησα και την προηγούμενη φορά, ότι τα βότανα θέλουν χρόνο, δηλαδή δεν θα πάρουμε από το βάμα. Από τη μία μέρα στην άλλη, όχι. Από γαϊδουράγκαθο. Θέλουν το χρόνο τους. Δεν είναι χημικά τα οποία θα πάρουμε κάποια φάρμακα και θα δούμε αμέσως το αποτέλεσμα. Αυτή είναι η διαφορά όμως των φαρμάκων, είναι ότι τα φάρμακα αφήνουν υπολείμματα, αφήνουν τα βότανα όχι. Τα βότανα, αν τα χρησιμοποιήσουμε σωστά, δεν αφήνουν παρενέργειες. Αυτό είναι το βασικό, δηλαδή να μην φορτώνουμε τον οργανισμό μας περισσότερες τοξίνες πάνω μας. Άρα χρησιμοποιούμε τα βότανα για τούτον το σκοπό. Αργούν να δουλέψουν, αλλά θα δουλέψουν. Εάν τα χρησιμοποιήσουμε σωστά, αποκλείεται ένα βότανο να μην δουλέψει. Ναι. Αυτό που είπατε προηγουμένως, κυρία Γιαννούλα, για την αποτοξίνωση με γαϊδουράγκαθο, είναι κάτι το οποίο πρέπει να κάνουμε καθημερινά για
πόσο χρόνο θα πρέπει να το κάνουμε? Είναι κάτι το οποίο μπορεί να κάνει ο κάθε άνθρωπος. Ναι. Ο κάθε άνθρωπος. Δηλαδή το πρωί πριν βάλει οτιδήποτε μέσα στο στομάχι του. Ακριβώς, πριν βάλει οτιδήποτε στο στομάχι του, μπορεί να βάλει 20 σταγόνες μέσα σε μισό ποτήρι νερό και να το πιει. Αυτή είναι, μόνο αυτό, μόνο το πρωί. Μόνο το πρωί. Μόνο το πρωί. Και που είναι καθαρό το σηκώτη. Αν το κάνει αυτό, τι διαφορά θα δει σε μερικές μέρες? Θα δει μια διαφορετική ενέργεια πάνω του αμέσως, ναι. Διότι καθαρίζουν όλα τα κύτταρα από τις τοξίνες και το κύτταρο είναι πιο ζωντανό, έχει πιο πολύ ενέργεια πάνω του και φαίνεται όλη αυτή αφού καθαρίζει ο οργανισμός από τις τοξίνες. Μάλιστα, άρα με άδειο στομάχι. Με άδειο στομάχι, 20 σταγόνες σε μισό ποτήρι νερό. Είναι ένα βασικό το οποίο μπορεί να κάνει οποιοδήποτε. Όταν την ώρα που να το πιείς. Δεν νιώθεις τίποτα. Άρα μπορεί να το πιει ένα παιδάκι, να πούμε. Ένα παιδάκι μετά πάνω από 12 χρονών. Μπορεί να το πιει, ναι. Να βάλει 10 σταγόνες το παιδί. Γιατί έχει πολλά πιο λίγες τοξίνες από τους μεγάλους. Ξέρετε ότι μεγαλώνοντας παίρνουμε πολλά φάρμακα, η διατροφή μας είναι κακή, το περιβάλλον που αναπνέουμε έχει τόσα πολλά μικρόβια, τοξίνες, τα πάντα, καυσαέρια, τα οποία είναι επιβλαβή πάνω στον οργανισμό. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα από το βάμμα, Γαλάτια μου? Τίποτα, δηλαδή, αυτό το νερό. Ναι, εντάξει, υπάρχει μια μυρωδιά σε κάποια από τα βάμματα, αλλά γίνεται με ενόπνευμα. Δεν μπορείς. Η ζιβανία είναι με βότκα. Ναι, αλλά μπορείς να το πιεις. Αλλά μπορείς να το πιεις άνετα και μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε άνθρωπος, όχι μόνο εκείνοι οι οποίοι παίρνουν φάρμακα, παραδείγματος. Μπορούμε να το παίρνουμε και προληπτικά, ας πούμε. Ναι, 2 με 3 φορές το χρόνο ο κάθε ένας μας μπορεί να το χρησιμοποιήσει για να έχει έναν καθαρό οργανισμό. Γιατί βασικό να έχουμε καθαρό οργανισμό. Ναι, σωστό αυτό. Όλες οι αρρώστιες από πού προέρχονται, από όλες τις τοξίνες οι οποίες κρατάμε στον οργανισμό μας. Άρα αυτό το βάμμα, και επιμένω σε αυτό γιατί μας είπατε 2-3 φορές το χρόνο, θα πρέπει να το σταματήσουμε σε κάποιο διάστημα? Όχι, είναι αρκετό να πάρουμε 1 με 2 μήνες. Ναι, να σταματήσουμε λίγο. Ναι, το σταματούμε και το παίρνουμε μετά από μια άλλη περίοδο, ας πούμε. Ένας που παίρνει φάρμακα όμως, καθημερινά, φαρμακευτική αγωγή, ή έχει κάνει ακτινοθεραπεία, ή παίρνει ποτό ή τσιγάρο, είναι βασικό αυτοί οι άνθρωποι να παίρνουν καθημερινά. Αλήθεια, ναι. Επιπρόσθετα και πρέπει να καθαρίζουν το σηκώτη, να καθαρίζουν οι πνεύμονες, να καθαρίζουν τα κύτταρα τους. Μάλιστα. Ναι, είναι πολύ βασικό. Έχουμε ένα πορεία μαζί με τη Γαλάτια. Να μου την πείτε. Ο σκόρδος είναι αφροδισιακός. Άκου. Τα κρεμμύδια, να ξέρετε, η βολβιόλη και ο σκόρδος μέσα, να είναι αφροδισιακά. Αλήθεια. Δηλαδή έπαψες, την ετέγγιωσες, δηλαδή δεν και υπάρχει ο σκόρδος είναι επίσης ένα φυσικό αντιβιωτικό. Εντάξει, ότι είναι αντιβιωτικό, ναι. οργανισμό μας, ακριβώς, αλλά όλη η βολβή είναι αφροδισιακή εκτός από τα ατριβόλια και όλη η βολβή. Όλη η βολβή. Ναι. Και τα τριβόγια. Ναι, τα τριβόγια είναι το μπλε χαπάκι της Κύπρου, τα τριβόγια. Μα ξέρω το έκανα. Τώρα το μάθαμε εμείς όμως, δεν το ξέραμε. Όχι τώρα. Εννοώ στην εκπομπή το μάθαμε. Ναι, το έχουμε μιλήσει σε πάρα πολλές εκπομπές για τα τριβόγια. Ήμουν η πρώτη που μίλησε για τα τριβόγια. Και τα τριβόγια, κυρία Γιαννούλα μου, Τσίνα που είναι όπως τα σπόρα, εκείνα τα σποράκια που είναι όπως τα αγκάθια. Ναι, είναι καθόλου, ναι. Και ένα σπόρο. Ο σπόρος μέσα, ναι. Μπορούμε να τον κάνουμε σε τσάι, μπορούμε σε βάμμα να ακόμη τον κάνουμε, αλλά εκτός που είναι αφροδισιακό είναι πάρα πολύ καλό και για τον προστάτη, την υπερτροφία του προστάτη. Ναι, αλλά τα τριβόγια μπορεί να τα πιει και ο άντρας και η γυναίκα, φαντάζομαι. Συνήθως τα παίρνουν οι άντρες. Συνήθως τα παίρνουν οι άντρες. Ακούω κάτι φαντάζομαι στο αυτί μου. Δεν έχουν καμιά παρενέργεια. Μα είναι και θέμα της παρενέργειας, απλά τώρα μιλάμε... Απλά να δουλεύουν. Ενώ η γυναίκα μπορεί να πάρει τη μάκα, κάτι άλλο. Η μάκα είναι αφροδισιακό για τη γυναίκα. Ναι, βέβαια. Τι είναι και η για να μάκα? ρυθμίζει τις ορμόνες, τις γυναικές ορμόνες, στην εμμηνόπαυση ειδικά. Η μάκα είναι το πράσινο, το μάτσα που λέμε, όχι, είναι ένα άλλο βότανο, το οποίο είναι... δεν υπάρχει στην Κύπρο, είναι... Πάτε κυρία Γιαννούλα μου. Ενός σκόρτους. Ένας σκόρδος τέτοια.
Θέλουμε κάτι κυπριακά άλλο. βότανα. Είναι η λιγαριά όμως για την Κύπρο. λιγαριά? Ναι, είναι η λιγαριά. Έξω και το τραγούδι. Που βοηθά. Μπορεί. Κάποιος ύμνησε την Την οποία λιγαριά. μπορεί να παίρνει η γυναίκα, αλλά δεν την παίρνει ο άντρας. Απαγορεύεται. Ναι, για τους Τι είναι να άντρες, ναι. πάθουν. Όχι, δεν θα έχω στήσει μετά τίποτα. Μάλιστα, λιγαριά, αγαπητοί Όταν μου θέλετε να τηλεθεατές. κοιμάστε, Όχι. θα λοιπόν, όταν θέλεις να κοιμάται ο άντρας σου, Τι να του δώσε δια... λιγαριά να μην ξανασηκωθεί. Κυρία Γιαννούλα, από την επόμενη φορά που θα έρθεις, δαμέ. Σε φέρω λιγαριά. Όχι. Η τριβόλια. Τριβόγια. Έδωσα τους δώρο την πρωτοχρονιά. Α, μπράβο. Ναι, έδωσα τους δώρο, δεν ξέρω αν τα Φλόρα δώρο. χρησιμοποιείς. Αλλά δεν Άρα ξέρα σας τη πήγε λιγαριά να πάω μας στους ο νέος αντράδες χρόνος τους. έτσι. Γι' αυτό είναι η λιγαριά, τη λιγαριά. Την κρατούν πάντα οι μοναχοί στην τσέπη του, στη λιγαριά. Είναι το Vitex Agnus Casus στα Για να Αλήθεια. κοιμούνται, για να μπορούν να... Ναι, για να κατευνάζει τις ορμόνες, τις αντικές Α, ορμόνες. οκ. Η λιγαριά. Γι' Είδατε αυτό, πόσα πράγματα το λιγαριά. μαθαίνουμε. Ναι, η λιγαριά, ναι, είναι άσπρο πρόβατο. Και πάντα οι μοναχοί κρατούν πάνω τους ένα κομμάτι από λιγαριά, οι σπόρους λιγαριά, η κομμάτι από λιγαριά, πάντοτε γιατί κατευνάζει τις ορμόνες. Άρα υπάρχουν τα αντίθετα. Το λοιπόν, την επόμενη φορά που θα έρθεις θα μιλήσουμε αποκλειστικά και μόνο για τα αφροδισιακά, για τους βέβαια. άντρες και για τις γυναίκες. Να Εντάξει. μιλήσω ό,τι θέλετε. Και για τις του Αγίου Βαλεντίνου, του Αγίου περίμενε. Αν έρθει όμως 14 του Φεβράρι η κυρία Γιαννούλα, θα δοκούμε το τσάς στους τηλεθεατές. Να έρθουμε πιο νωρίς να Να τους το έρθεις, πούμε. θα το κανονίσω κυρία Να Γιαννούλα έρθουμε μου. πιο νωρίς. Εντάξει. Πρέπει να τους δώσω μια Αρχές του Φλεβάρι θα έρθεις. Άρα σύντομα θα μας ξαναδείς, να τους δώσουμε τις λύσεις να πάνε να τα αγοράσουν. Βέβαια, Γίνεται? Εντάξει. Αν Το λοιπόν. παραγγείλουν και από το εξωτερικό να προλάβουν. Όχι, άμα να μάθαμε τη λιγαριά. Υπάρχουν κυπριακά. Κυπριακά. Ζούμε στην Κύπρο, πρέπει να παίρνουμε κυπριακά προϊόντα, Σωστό. τα οποία αφομοιώνουμε καλύτερα στον οργανισμό μας. Μάλιστα. Ευχαριστούμε βασικά. πάρα πολύ, κυρία Να είστε Γιαννούλα καλά. μου. Πραγματικά ήσουν πολλά καταπιστική. Διαφωτιστικότατη. Ναι, Βέβαια. μα έξερες το, εγώ δεν το ξέρα. Όχι, αν το ξέρα. Και τόσο καιρό έκαμνετε μου μπούλινγκ για τα σκόρδα μου. Τώρα θα με σκόρδα Μα μόνο για για τα σκόρδα. κρεμμύθια. Είναι λιγαριά δουλειά που να κάνει τώρα. Το είπαμε. Το λοιπόν, γαλάτια μου, αγαπημένη μου. Λοιπόν, τέλειωσε το φάιν μας. Αλήθεια. Ναι, μια χαρά, δαμε. Ωχ, Είδες το. μου σκομυρίζει. Ναι. Να το ζεστάνουμε μετά. Διώσε χρειάζεται. κανένα. Δεν θα είναι καθόλου ωραίο σήμερα το φαΐ μας. Α, είδες. Το λοιπόν, θέλεις να πάω να πω τη συνταγή. Ναι, να πεις τη συνταγή είναι να κάνουμε το... Πάμε να κάνουμε το γλυκό που είναι αφιερωμένο σε μένα από την κυρία Γαλάτια σήμερα. Λοιπόν, θέλουμε ένα φλιτζάνι φυστικό βούτυρο, 250 γραμμάρια βούτυρο ανάλατο, 180 γραμμάρια σοκολάτα μαύρη, 200 γραμμάρια σοκολάτα μαύρη με 70% κακάο, 4 μεγάλα αυγά, ένα φλιτζάνι ζάχαρη κρυσταλλική, 3 τέταρτα φλιτζανιού ζάχαρη καστανή, ένα φακελάκι βανίγια και ένα φλιτζάνι αλεύρι φαρίνα. Και αυτά. Αυτά. Λοιπόν, να σου πω καταρχήν. Έγιωσες το φυστικό βούτυρο? Ναι, έβαλα το φυστικό βούτυρο σε πολύ χαμηλή φωτιά. Να γιώσει. Ναι, και δεν το πόσο Ρευστό. έγινε. Ναι. Εντάξει, είναι το πράγμα που θέλουμε. Να γίνει ρευστό. Εντάξει. Αν θα χρησιμοποιήσετε φυστικό βούτυρο το οποίο έχει μέσα κομματάκια, πάλι είναι η ίδια διαδικασία. Εντάξει. Που σας εξαρτάται τι να χρησιμοποιήσετε. Λοιπόν, έλειωσα το βούτυρο δαμέ Ναι. και θα. Τούτη είναι δική σου δουλειά. Να απλώσεις το βούτυρο παντού και να βάλεις χαρτί, σε παρακαλώ. Λοιπόν, και να βάλω μέσα τη σοκολάτα. Είπα η σοκολάτα είναι 180 γραμμάρια ημίγλυκη, κουβερτούρα. Ναι, αυτό θα σε ρωτούσα, συνηθισμένη. ναι. Και το τα άλλα 200 γραμμάρια είναι σοκολάτα που έχει 70% κακάο, τις οποίες βρίσκουμε στις υπεραγορές. Έχει διάφορες παίζει μάρκες. ρόλο, Γαλατιά μου. Ναι, Τι? πολλά πιο έντονη η γεύση της σοκολάτας, πολλά πιο πικρή, αν Και στα θέλεις, τυχώματα αλλά θέλεις? λίγο να πρόσεχε για να κολλήσει το χαρτί που θέλω, Α. δεν θέλω κάτι. Σημαντική η σοκολάτα 70%, εντάξει, μην την παραλείψετε. Λοιπόν, έλειωσα το βούτυρο σε χαμηλή φωτιά, έβαλα μέσα τη σοκολάτα, εντάξει, και τώρα είναι να ανακατέψουμε, να λιώσει. Και προσέχουμε να μην γίνει... Δεν θέλεις άλλο βούτυρο να το πετάξω. Όχι, ναι, πέταξε το και να βάλεις μέσα ένα χαρτί όπως να είναι. Ξέρεις, απλώς πιάσ' το και πάτα το έτσι μέσα να μας κολλήσει. Μάλιστα. Ό,τι Ναι, πεις. εντάξει.
Λοιπόν, ανακατεύεται μέχρι να λιώσει η σοκολάτα, απλά για να μην την κάψουμε. Εντάξει. Και η σοκολάτα είναι αφροδισιακή. Είναι αφροδισιακή. Οι φράουλες είναι αφροδισιακές. Όχι. Δεν θα κάνουμε... Αρχίσαμε που το τώρα με τα αφροδισιακά. Δεν θα ρωτάς τίποτε. Θα έρθει η κυρία Ιαννούλα, θα το κανονίσω να έρθει. Για να ξέρουμε Θα τι είναι να βοηθήσουμε τους φίλους. Πώς θα τους βοηθήσουμε, και εκείνους που θέλουν και εκείνους που δεν θέλουν. Ναι, εκείνους που θέλουν να τους τσιμήσουν και εκείνους που θέλουν να τους ξυπνήσουν. Εντάξει. Λοιπόν, Εκπομπή μαγειρική. κατά τα άλλα. Και λοιπόν, πες μου γαλάτια μου. Λοιπόν, να σου πω κάτι για τον μπράουνι. Πες. Γενικά για τα μπράουνι. Εντάξει. Υπάρχουν τα μπράουνι τα οποία είναι λίγο πιο σαν το κέικ. Ναι. Και υπάρχουν τα μπράουνι τα οποία είναι πολλά πιο... Υγρά. Όχι μόνο υγρά, έτσι πηχτά. Έτσι σαν το... Μπισκότ. Όχι, όχι, είναι μπισκότ. Μαλακά, τέλεια μαλακά, πιο βαρετά έτσι. Ναι. Δεν είναι όπως το κέικ που έχει παραπάνω. Τούτον εξαρτάται με το πόσο αλεύρι βάλεις μέσα στο μπράουνι, μέσα στο μείγμα σου. Αν το θέλεις λίγο πιο κέικ, πρέπει να βάλεις λίγο παραπάνω αλεύρι. Αν το θέλεις λίγο πιο έτσι υγρό και μαλακό, να βάλεις λίγο πιο αλεύρι. Λοιπόν, εάν χτυπήσεις πολύ ώρα τα αυγά, εντάξει, το μπράουνι είναι ένα γλυκό το οποίο θα μπορούσες να κάνεις και στο χέρι, αν ήθελες. Δηλαδή δεν είναι ανάγκη να χρησιμοποιήσεις το μίξερ, ρε παιδί μου. Έλα. Ναι, ανακάτω και δαμέ, να βάλω τα Δεν αυγά. έχουμε πολύ χρόνο. Εντάξει, να χτυπήσω τα αυγά μου. Εάν τα χτυπήσεις τα αυγά σε βαθμό που είναι να φρατέψουν και να φουσκώσουν πολλά, τόσο παραπάνω είναι να φουσκώσει τον μπράουνι σου. Εντάξει, εάν τα χτυπήσεις με το χέρι, με ένα σύρμα με το χέρι, το μπράουνι σου είναι πιο πιτακωτό και πιο έτσι... Δεν θα ψηλώσει, ας πούμε, δεν θα έχει όγκο. Ναι, είναι πιο σοκολατένιο και πιο έντονη η γεύση του. Ναι. Εξαρτάται τι θέλεις. Λοιπόν, έβαλα τη ζάχαρη με τα αυγά στο μίξερ. Αν θέλεις τίποτε να κάνεις, απλώς να τα χτυπήσεις λίγο να αναμειχθούν. Έλειωσε η σοκολάτα. Όχι, έχει κόμμα. Με αποκλείται να έχει πολύ. Δεν είναι όμως το λίγο να είναι. Έχει μικρή κοπέλα. Α, μικρή κοπέλα. Τι να πω. Μπουμπούκι. Ξέρω εγώ, καμιά ημέρα να μου το βάλεις μες στο τσάι μου. Λοιπόν... Τέλος, εντάξει, αν θέλετε μπορείτε να το χτυπήσετε πολλά παραπάνω. Εμείς θα το χτυπήσουμε. Χτυπάς το με τζίνον το ομοιό. Όχι, χτυπάς το με το άλλο, απλώς έκανα λάθος και έβαλα το τούτο μέσα. Αλλά είναι πολύ παίζει ρόλο, είναι το σύρμα που πρέπει να το χτυπήσεις. Και εμένα αρέσκει μου, βάρ' το, είναι εντάξει η σοκολάτα. Εντάξει, πες μου τι θέλεις, θα το σβήσω. Ναι, βάρ' μου τι δαμέ. Δαμέ. Ένα λεπτό να διαλυθεί. Έχει ακόμα, έτω, με πιστεύει. Ακόμα του είναι, να διαλυθεί. Τώρα που να μέσα σου φκεί το μπράβο. Να μου φκεί. Λοιπόν, σιγά σιγά. Ναι. Γιατί είναι λίγο ζεστή, είναι και πολλά. Οκ. Να, είδες, είναι διάλυσες καλά. Είναι αυριάσια. Οκ, είπαμε, βάλαμε το βούτυρο μαζί με τη σοκολάτα σε χαμηλή φωτιά. Εντάξει, ανακατεύουμε. Οκ. Έβαλα το με τα αυγά και τη ζάχαρη. Κυρία Δασκάλα, συγγνώμη, αλλά έχει μείνει πολύ ποσότητα και δεν μπορώ. Ήταν από την ανάποδη και δεν το έβλεπα. Δεν πειράζει. Το ταψί μου είναι περίπου οι διαστάσεις του 20x30. Εντάξει. Λοιπόν, το αλεύρι αρέσκει μου να το κοσκινίζω κατευθείαν μες στην κούπα που χτυπώ τα αυγά. Μην ξημαρίζουμε όλα πράγματα έτσι κι αλλιώς. Εντάξει, και τώρα τέλειωσε το μπράουνι. Δηλαδή το μπράουνι. Τι τέλειωσε. Τέλειωσε. Είναι πολύ εύκολο πράγμα να κάνεις μπράουνι. Καλά το φυστικό βούτυρο, πότε να βάλω. Να το βάλουμε τώρα. Λοιπόν, μπορείς να μου φέρεις έναν μπολ τέτοιο, σε παρακαλώ, ότι έβρεις κάτι. Έχω κουπούα. Πειράζει. Όχι, δεν πειράζει. Λοιπόν, Παιδί μου, καλό μου. Τι. Παναία μου, δέσποινα μου, δεν μπορώ μαζί της. Λοιπόν, να αφήσω λίγο στο πλάι, εντάξει. Ένα φλιντζάνι που το μείγμα μου, εντάξει. Εγώ έχω μεζούρα, εσείς αν δεν έχετε μεζούρα, πιάστε ένα φλιντζάνι. Δεν είναι ανάγκη να κρύβει το πράγμα που κάνουμε τώρα δαμέ. Εντάξει.
Το υπόλοιπο είναι να το βάλουμε μέσα στο ταψί. Κατάλαβα. Αλλά Τι? θα μιλήσω. Όχι, να κρατήσεις τους τηλεθεατές σε αγωνία. Λοιπόν, δεν έχουμε άλλη σπάτουλα, ναι. Όχι, δεν πειράζει να το κάνουμε το κουτάλι. Έλα. Λοιπόν, να βάλω το μπράουνι μέσα στο... Έχεις σπάτουλα? Πειράζει να χρησιμοποιήσω. Όχι, μια χαρά, είναι τις σοκολάτες. Λοιπόν, έτσι. Έβαλα τον μπράουνι μέσα στο ταψί. Οκ. Λοιπόν, να το απλώσουμε. Εκτός που γίνονται το έναν το κουτάλι που αφήκαμε στην Ναι. πάντα. Οκ. Και μετά, κάνουμε το φυστικό βούτυρο, το οποίο είπαμε, βάλαμε το στην... Και... Καμνιστούν το πράγμα. Α, όπως θα έκαναμε, ανεβάλαμε Ναι, τυρί κρέμας, τι. ναι, έναν περίπου ναι. Και μετά το να βάλεις που πάνω. Και μετά τούτο, τούτο που φυλάξαμε, να δείξουμε λίγο να που κάνουμε, να θέλεις να πάμε σε break. Να το κάνουμε τούτο πράγμα, να κάνουμε τούτο πράγμα. Να βάλουμε λίγο. Ξέρω τι να κάνουμε, φύγε. Ναι, να πιάσουμε το σουβλάκι και να κάνουμε σχήματα. Ναι. Εντάξει, σημαντικό όμως που πάνω, ναι, μπράβο. Σημαντικό που πάνω να έχεις σοκολάτα όμως, να μην έχεις φυστικό βούτυρο. Γιατί το φυστικό βούτυρο σου μες στο φούρνο, να έχεις λίγο φυστικό βούτυρο, αλλά όχι ούλο. Εντάξει, γιατί μες στο φούρνο είναι να καεί. Θα το ψήσουμε στους 175 βαθμούς. Για, θέλει περίπου 40 με 45 λεπτά. Ωραία. Πάμε διάλειμμα για να δημιουργήσω. Έλα, δημιούργησε. Άτε, και μετά να έρθουμε να σε δουν δοκιμάσεις. και τηλεθεατές που δημιουργείς. Μπράβο. Είδες, καταφέρνεις το. Γαλάτια. Κοίτα. Έκαμε στη βάση σου. Προσπαθώ να βάλω στο πιο λίγο ρύζι. Γιατί. Εντάξει. Πάει τούτο. Να σε σερβίρω. Ναι. Είναι έτοιμο το φαΐ μας. Κοίτα τι ωραίο. Άτε. Να μεταξύ, αν θέλετε, μπορείτε να το κάνετε Θέλουμε. όσο πιο πηχτό θέλετε. Εντάξει, δεν είναι ανάγκη να το κάνεις, ας πούμε, μπορεί να το κάνεις λιότερο πηχτό, να μην είναι τόσο πολλά. Εξαρτάται από τον καθένα μας. Ναι. Το κρεμμύδι πότε να το βάλουμε. Αρέσκει μου να βάλω έτσι λίγα κρεμμυδάκια εμένα μου πάνω και καμιά δυο κουνούδες που πάνω. Παναγιά μου, κυρίες και κύριοι. Έτσι. Να βάλω και με τις κουνούδες μου. Και ύστερα κάνεις έτσι. Έψισα άραγε καλά το κοτόπουλο. Λοιπόν. Και βάλεις και λίγα κρεμμυδάκια έτσι. Γαλάτια, είσαι εξαιρετική, μα δεν μου να σου πω. Ευχαριστώ. Αφού αν πω είναι ωραίο, να έρθουν όλοι να το δουν μέσα. Είναι καθόλου ωραίο. Είναι χάλια. Είναι πολλά, πάρα πολλά ωραίο. Και κάνεις μόνη σου τη γλυκοξύντισσα. Ναι, είναι πολύ εύκολη. Κιόλας. Ναι, ναι. Και κάνεις την όσο γλυκιά θέλεις εσύ. Δηλαδή, αν τη θέλεις λιότερο γλυκιά, μπορεί να βάλεις λιότερη ζάχαρη. Εγώ έβαλα έναν τρίτο φλιντσάνι. Όχι, είναι κανονική αναλογία που μας έβαλες τώρα. Ναι, διότι έβαλα και το καγέν του, έτσι, για να έχει και μια Έχει. φωτιά. Αλλά τι θέλουμε αυτή την καψαϊκίνη που είπα η η κυρία Γιαννούλα. καψαϊκίνη, δηλαδή τώρα. Θέλεις να Να δεις σου και το φέρω- φυστικό βούτυρο τώρα πώς είναι, τον μπράουνις. Να σου φέρω και τον μπράουνι. Άντε, δεν θα φάω άλλο από τούτο, γιατί ύστερα να κοπεί η ώρα. Γιατί? Να φάω μετά. Πώς να δοκιμάσω τον μπράουνις τώρα. Και μετά να το φάω. Έφερα σου παγωτό. Ναι, Παναγία. Εν είμαι καλή. Είσαι πάρα πολύ καλή. Ξέχασα να το βγάλω όμως που το Δεν την πειράζει. ανάψυξη. Και να λίον έτσι. Με σου βάλω την ακρούδα, ρε παιδί μου. Μπράβο, να σου κόψω έτσι που Γαλάτια μες μου. στη μέση, ρε παιδί. Μπράβο ρε Γαλάτια μου, μα τι καλή που είσαι. Όχι πως η ακρούδα βέβαια είναι καλή. Οκ. Άτε να δούμε. Έμαθεν. Κοίτα τι ωραίο κυρίες και μπαίνει. κύριοι, έμαθεν. Κοίτα. Ξέρεις να μας πεις και γιατί ονομάζεται Δεν ξέρω μπράουνι. γιατί ονομάζεται μπράουνι. Μυρ, θα μου βάλεις παγωτό. Να σου βάλω. Μα κοίτα τι ωραίο μπαίνει όμως που μέσα. Είδες τι ωραίο που φαίνεται που μέσα. Προσπαθώ να το κόψω. Να μην μου πεις το πιάτο.
Λοιπόν, περίμενε να σου φέρω και... Ούψ. Κανονικά με το χέρι σου πρέπει να το πιέσεις έτσι, θα το δακάτσεις, αλλά... Εντάξει. Να σου βάλω και λίγο παγωτό. Αγαπάς με. Επανήλθαν οι ταμπελούδες. Οι ταμπελούδες, γιατί βέβαια. δεν μπορώ να το εκφράσω με λόγια. Χρυσολέφου, απολογούμε. Αλλά είναι εξαιρετικό, είναι θεϊκό, είναι θεσπέσιο. Και το κινέζικο σου. Ευχαριστώ. Και τον brownies. Εμπόξιλον το τέτοιο, διότι δεν το βγάλα. Ξεχάστηκα. Αλλά είναι ωραίο και με το παγωτούδι. Ένα λεπτό. Μα κοίτα τι ωραίο που είναι. Μπράβο σου. Ευχαριστώ. Μπράβο σου. Ο Θεός να σου διαχρόνια. Να εξελίσσεσαι, να είσαι μαζί μας. Και να σου μαϊρεύκω. Και έχουμε ρεύκεις. Το λοιπόν. Εμπέμπτη σήμερα, αλλά την Τρίτη να τα ξαπούμε. Έτσι, να αποχαιρετήσουμε σιγά σιγά τον μήνα μας. Εντάξει. Ναι, okay. Ό,τι θέλεις κάνε μου την Τρίτη. Να σκεφτώ, κάτι να σκεφτώ έτσι δημιουργικό, να σου πω. Εντάξει, αγαπημένοι μου. Λοιπόν, ανανεώνουμε εμείς το ραντεβού μας για να μαλώσουμε και κουτάλα. Ναι. Αύριο Παρασκευή θα είμαστε κοντά σας στις 3:30 ακριβώς. Η κυρία Γαλάτια Τρίτη. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και φτιάξτε αυτά που έφτιαξε η Γαλάτια σήμερα. Ευχαριστώ. Να με θυμηθείτε. Γεια χαρά. Γεια χαρά.